Στην προσπάθεια καταγραφής και παρασκευής παραδοσιακών συνταγών του τόπου μας, ο πολιτιστικός μας σύλλογος διοργάνωσε το μάθημα παρασκευής ανεβατών κουλουριών της Λαμπρής με την κυρία Ιωάννα Καμπούρη την 3η 23 Απριλίου στη Λέσχη του Πολιτιστικού. Αναμίχθηκαν με φροντίδα και αγάπη το αλεύρι, τα κοπανισμένα με γουδοχέρι μυρωδικά, κανέλα, μυστοκάρφι, μαστίχα, το βούτυρο και ζυμώθηκαν με προζύμι και σταχτόνερο. Έγινε πλάσιμο πρώτα σε κλόνους και μετά σε ολοστρόγγυλα κουλούρια, αραδιασμένα στις λαδόκολλες. Κοιμήθηκαν σε ζεστά σκεπάσματα για να πάνε το πρωί στο φούρνο για ψήσιμο. Τα ανεβατά πλέον κουλούρια μπήκαν στους ταβάδες και ψήθηκαν αφού έγινε η επάλυψή τους με αυγό. Τα μοσχομυριστά ανεβατά κουλούρια της Λαμπρής και οι αυγούλες είναι έτοιμα. Οι τηγανίτες με μέλι από το περίσσεμα του σημαριού ήταν η ανταμοιβή για το τέλος της αξιόλογης προσπάθειας. Σας ευχαριστούμε θερμά για τη συμμετοχή και την κυρία Ιωάννα για το μάθημα. Ευχόμαστε καλή Μεγαλοβδομάδα και καλό Πάσχα.